Είμαι η Δέσπο Λευκαρίτη, η εταιρεία είναι η Delema McCann Erickson. Η Delema ξεκίνησε το 1985. Η εργασία μας είναι η επικοινωνία, ο ευρύτερος χώρος της επικοινωνίας. Είναι μια εταιρεία η οποία πέραν του ότι είναι κυπριακή εταιρεία, τα τελευταία χρόνια έχει μπει σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Που καλύπτει τη διαφήμιση, τις δημόσιες σχέσεις, τις προωθητικές ενέργειες. Ήταν ιδέες που ξεκίνησε την εταιρεία και μετά μπήκαμε κι εμείς. Είμαστε μόνο οι γυναίκες. Δεν το θέλαμε, έτσι έτυχε. Για να υπάρχει ισορροπία πρέπει να υπάρχουν και τα δύο φύλλα. Πιστεύω ότι ειδικά στο δημιουργικό τμήμα δεν έχει σημασία αν είσαι άντρας ή γυναίκα. Σημασία έχει αν είσαι δημιουργικός ή όχι. Εγώ συνεργάζομαι τουλάχιστον 10 χρόνια μαζί τους, διότι είναι άτομα τα οποία είναι πολλά άνετοι. Μια ομάδα απαρτίζεται από άτομα. Αν αυτά τα άτομα δεν είναι ευχαριστημένα, θα τα χάσεις. Άρα εμείς προσπαθούμε να τα κρατήσουμε. Το περιβάλλον είναι πάρα πολλά ωραίο. Μαγικό. Υπέροχο. Είναι πολύ ενδιαφέρον να δουλεύεις εδώ. Ψω. Πάρα πολύ καλό. Είμαι πολύ ευτυχισμένος. Είναι μια τρέλα. Τρελό. Τρέλα. Είναι η λέξη που χαρακτηρίζει την Τέλεμα και το ανθρώπινο δυναμικό της. Σχιζοφρενικό. Χώρος, αγαπώ πάρα πολλά το να κάνω και αρέσει μου να είμαι με κουρτισμένους ανθρώπους. Η διαφορετικότητα των ατόμων είναι εκείνο που κάνει την ιδέα να είναι μοναδική. Εντάξει, και τα μέτζουνα μπορεί να πιένουν έτσι μέσα, το οποίο δεν ξέρουμε τις διαστάσεις του ακόμα. Ο διαχωρισμός της αγοράς εργασίας με βάση το φύλο επηρεάζει όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Όποια κι αν είναι η εμπλεκόμενη χώρα, η κουλτούρα, οι γυναίκες και οι άντρες τείνουν να βρίσκονται σε παρεμφερείς επαγγελματικές ομάδες και κλάδους της οικονομίας. Τι σημαίνει αυτό? Έχουν φύλο οι εργασίες? Εξετάζοντας την αγορά εργασίας της Ευρώπης, φαίνεται πως έχουν, αλλά δεν έχουν πραγματικά. Η ιδέα ότι οι γυναίκες δεν είναι κατάλληλες για τις ίδιες δουλειές ή καθήκοντα με τους άντρες και ότι οι άντρες δεν είναι κατάλληλοι για τις ίδιες δουλειές ή καθήκοντα με τις γυναίκες συχνά φανερώνει αδιάκριτα αντιπαραγωγικά στερεότυπα. Ο διαχωρισμός της αγοράς εργασίας υπονομεύει την επιχείρηση. Οι ανάμεικτες ως προς το φύλο ομάδες αποδίδουν καλύτερα. Δεν είναι ζήτημα θεμελιωδών διαφορών ή κατανόησης ή νοημοσύνης. Αυτά εξακολουθούν να αποτελούν στερεότυπα. Είναι ζήτημα διαφορετικής εμπειρίας και προοπτικών. Πράγματα που προάγουν την ικανότητα καινοτομίας και λήψης ορθών αποφάσεων. Υπάρχει μια ομάδα 5 ατόμων, η οποία βασικά λειτουργεί σαν η ομάδα που παίρνει τις αποφάσεις που αφορούν πολιτική της εταιρείας. Την πρώτη φορά που ένας από τους συναδέλφους άντρες απέκτησε παιδί, είδαμε ότι έπρεπε να φερθούμε με τον ίδιο τρόπο έναντι του πατέρα, όπως φερόμαστε έναντι της μητέρας. Από τη δική μου εμπειρία, το χρηματικό δώρο το οποίο πήρα σαν πατέρας από την Τέλεμα, το χρησιμοποιήσαμε για να αγοράσουμε τα πρώτα αναγκαία που χρειαζόταν το παιδί. Τις μέρες τις οποίες πήρα έξτρα σαν πατέρας, τις χρησιμοποίησα για να είμαι δίπλα στο παιδί μου και δίπλα στη σύζυγό μου. Η Τέλεμα πάντα θέλει να θαρρύνει τους υπαλλήλους στο δικό τους χρόνο να κάνουν διάφορα achievements. Εδώ είναι η Γεωργία, μια συνάδελφος η οποία μαζί με έναν γκρουπ με αναβάτες είχαν πάει στο Κιλιμάντζαρο. Η εταιρεία με έχει βοηθήσει πάρα πολύ, τόσο σε οικονομικό επίπεδο όσο και σε ψυχολογικό. Προσπαθούμε σε όλες τις περιπτώσεις να βρίσκουμε πού είναι κάποιος δυνατός και να του δώσουμε την ευκαιρία. Ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσουμε τον συμβιβασμό της εργασίας και της ιδιωτικής ζωής από μια ευρύτερη προοπτική.
Οι άνδρες ζητούν ολοένα και περισσότερο να περνούν περισσότερο χρόνο με τις οικογένειές τους. Ευκαιρία που πολύ συχνά τους αρνείται. Μπορεί να έρχονται αντιμέτωποι με προκαταλήψεις από την πλευρά των εργοδοτών, ακόμη και της κοινωνίας γενικότερα. Οι έξυπνες επιχειρήσεις αναγνωρίζουν τις ανάγκες των εργαζομένων τους. Οι έξυπνες επιχειρήσεις δημιουργούν εργασιακά περιβάλλοντα στα οποία η ανθρώπινη ανάπτυξη συνιστά αξία. Οι άνθρωποι που νιώθουν ότι γίνονται σεβαστοί αποδίδουν καλύτερα και αυξάνουν την αξία της επιχείρησής τους. Πιστεύω ότι είμαστε μια εταιρεία η οποία έχει κάποιες βασικές αρχές. Μια από αυτές τις αρχές σημαντική είναι ο σεβασμός.